Και εγώ θα θέλω να ευχηθώ χρόνια πολλά στους εορτάζοντες και στις λιγότερες εορτάζουσες που φέρουν το όνομα αυτού του μεγάλου ασκητή και μεγάλου Αγίου, που είχε εμπνεύσει ακόμη και τον Αυτοκράτορα, ενώ ο ίδιος ήταν κρυμμένος σε μια έρημο, τον Μέγα Κωνσταντίνο, τόσο που επιθυμούσε να τον συναντήσει, όπως αναφέρεται, και κυρίως όπως αποδίδεται το μεγαλείο της ζωής του από τον βιογράφο, αυτόν ο οποίος δηλαδή έγραψε το συναξάρι του κατά κάποιον τρόπο τη ζωή του, που δεν είναι άλλος από τον Μέγα Αθανάσιο που αύριο τον εορτάζουμε. Όλος ο Ιανουάριος είναι γεμάτος από Αγίους, την τιμή των οποίων και τη μνήμη επιτελούμε στην Εκκλησία μας και τους εορτάζουμε από την πρώτη μέχρι και την τελευταία μέρα, μέχρι και των Τριών Ιεραρχών, ή στις 31 Ιανουαρίου που έχουμε των Αγίων Αναργύρων, Κύρου και Ιωάννου. Η Εκκλησία μας δίνει αφορμές, αγαπητοί μου αδελφοί, πολλές, για να μπορούμε λίγο να στραφούμε μέσα μας και να ξανοιχτούμε σε μια άλλου είδους ζωή, στην οποία μπορούμε να βλέπουμε τα του Θεού και τα του κόσμου του Θεού και με το φως αυτούς της εμπειρίας και αυτής της ευλογίας να αντικρίζουμε τις διάφορες πτυχές της καθημερινότητός μας. Είπα προηγουμένως ότι η Εκκλησία μας δίνει τέτοιες αφορμές. Σήμερα είναι περίπου 2 μήνες αφότου ξεκίνησε η νηστεία των Χριστουγέννων. 40 μέρες, συν 12 το 12ήμερο, 52, συν 8 μέρες τα μεθέορτα των Φώτων, 60 μέρες. 15 Νοεμβρίου αρχίσαμε, 16 Ιανουαρίου. Και υπάρχει μια ενδιάμεση περίοδος πριν αρχίσουμε το Τριώδιο. Το Τριώδιο αρχίζει με την Κυριακή του Τελώνου και Φαρισαίου και βρίσκεται 10 εβδομάδες πριν από το Πάσχα. Όταν το Πάσχα πέφτει αργά, τότε η ενδιάμεση περίοδος είναι αρκετά μεγάλη. Μπορεί να έχει 5 Κυριακές, όπως και φέτος, διότι το Πάσχα πέφτει στις 2 Μαΐου. Όταν το Πάσχα πέφτει πολύ νωρίς, αρχές Απριλίου, 4-6 Απριλίου, τότε υπάρχει μόνο μία ενδιάμεση Κυριακή. Φέτος λοιπόν έχουμε 5 τέτοιες Κυριακές, στις οποίες διαβάζουμε 5 ευαγγελικά αναγνώσματα, τα οποία είναι ιδιαίτερα ενδιαφέροντα και τα οποία μας κρατούν ζεστούς για να μπορέσουμε να περάσουμε στο Τριώδιο και από εκεί στη Μεγάλη Τεσσαρακοστή. Έτσι σήμερα διαβάσαμε μια περικοπή από το περιστατικό της θεραπείας των 10 λεπρών. Την άλλη Κυριακή θα διαβάσουμε ένα Ευαγγέλιο το οποίο έχει να κάνει με τη θεραπεία ενός τυφλού, ο οποίος αναβλέπει. Όχι το γνωστό που διαβάζουμε στην περίοδο του Πεντηκοσταρίου, ένα άλλο περιστατικό στην Ιεριχώ. Μετά είναι η Κυριακή του Ζακχαίου. Υπέροχη περικοπή με έναν πολύ αμαρτωλό άνθρωπο, ο οποίος συγκλονίζεται και μετανοεί, ένας τελώνης, ένας φοροεισπράκτορας, σκληρός, ο Ζακχαίος. Μετά έχουμε την παραβολή των ταλάντων. Δεν είναι περιστατικό, αλλά είναι μια παραβολή από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο για να καταλήξουμε στην Κυριακή της Χαναναίας. 5 Κυριακές. Και αμέσως μετά αρχίζει το Τριώδιο. Με άλλα λόγια, σήμερα είμαστε 15 εβδομάδες πριν από το Πάσχα. Και είναι 15 σκαλοπάτια, τα οποία τα ανεβαίνουμε για να μπορέσει η ψυχή μας να πάρει λίγο είδηση, λίγο πληροφορία, λίγη υποψία από το ποιο είναι το μυστήριο του Θεού, τι σημαίνει η ενανθρώπιση, ήταν ως τώρα τα Χριστούγεννα, η επιφάνεια, η φανέρωση του Θεού, τα θεοφάνεια, τι είναι το πάθος και τι είναι η Ανάσταση που είναι μπροστά μας. Θα ήθελα λοιπόν να κάνω ένα σχόλιο σε όσους μας παρακολουθούν από μακριά για τη σημερινή Κυριακή. Να μην μιλήσω για τον Μέγα Αντώνιο, που θα μπορούσαμε πολλά να πούμε. 2 λόγια, ένα σύντομο σχόλιο όμως για αυτήν την περικοπή, η οποία περιλαμβάνει μια συνάντηση του Κυρίου με 10 λεπρούς. Οι λεπροί ήταν απομακρυσμένοι. Η λέπρα είναι μεταδοτική ασθένεια. Ζούσαν σε ένα κλίμα σαν αυτό που ζούμε εμείς τώρα. Δεν τους πλησίαζε κανείς.
Και γι' αυτό, λέει, ήταν από μακριά. Και περνάει ο Κύριος και φωνάζουν αυτοί οι 10 λεπροί με δυνατά: Ιησού επιστάτα ελέησον ημάς. Εσύ που είσαι, που επιβλέπεις τη ζωή, που κάνεις αυτά τα θαύματα για τα οποία ακούμε, δώσ' μας έλεος να λυτρωθούμε από αυτό το δράμα που έχουμε. Έχουμε τις πληγές επάνω μας, έχουμε την απόσταση, δεν μπορούμε να αγκαλιάσουμε τους δικούς μας, δεν αντέχουμε αυτή την απόσταση. Ιησού επιστάτα ελέησον ημάς. Και ο Κύριος, λέει, τους βλέπει από μακριά και τι τους λέει? Να πορευθείτε και να πάτε στους ιερείς και να τους δείξετε, να δείξετε το σώμα σας. Γιατί οι ιερείς ήταν αυτοί που δίνανε τα πιστοποιητικά της υγείας κάποιου ανθρώπου, αν ήταν λεπρός ή αν δεν ήταν. Και καθώς πηγαίνουν, ακούν, το πιστεύουν, το δέχονται αυτό και πορεύονται οι άνθρωποι και καθοδόν διαπιστώνουν ότι έχουν ήδη καθαριστεί. Ένας εξ αυτών, βλέποντας ότι η άφη, ότι θεραπεύθηκε, συγκλονίζεται και βγάζει μεγάλη φωνή δοξάζοντας τον Θεό, λέει. Και επιστρέφει προς τον Κύριο, γυρίζει πίσω, επιστρέφει στον Κύριο και λέει, έπεσε κάτω, πέφτει κάτω προς πρόσωπον, με το πρόσωπό του, προς τους επιπρόσωπον, προς τους πόδας του Κυρίου, του Ιησού, ευχαριστών Αυτόν, βγάζοντας μια φωνή και μια κραυγή ευγνωμοσύνη. Σε ευχαριστώ που με θεράπευσες. Και λέει ο Κύριος, ουχή οι 10 εκαθαρίστησαν, οι δε 9 πού? Δεν θεραπεύτηκαν και οι 10? Πού είναι οι άλλοι 9? Και ότι ο μόνος τελικά ο οποίος ήρθε, ο οποίος μπόρεσε να έρθει, είναι αυτός ο οποίος είναι και Σαμαρίτης και να δώσει δόξα στο Θεό. Του λέει λοιπόν, πορεύου, από εδώ είσαι ελεύθερος να προχωρήσεις και η πίστη σου σε έσωκέσε, η πίστη σου σε έσωσε. Ακριβώς πριν από αυτό το περιστατικό υπάρχει μια συζήτηση του Κυρίου με τον κόσμο και με τους μαθητές. Σε αυτούς λοιπόν, λέει, 2 θα διαλέξω πράγματα για να δείτε τι σημασία έχουν, για να δει κανείς το βάθος του. Λένε οι μαθητές, καθώς τους περιέγραφε τα της πνευματικής ζωής, νιώθουν την ανεπάρκειά τους και λένε, Κύριε, πρόσθεση μην πίστην, δώσ' μας πίστη. Και του λέει ο Κύριος, εάν έχετε λίγη πίστη, θα μπορείτε να πείτε σε αυτήν την σικάμινο, είναι ένα δέντρο, να εκριζωθεί και να πάει να φυτευθεί στη θάλασσα. Αυτό μπορείτε να κάνετε με λίγη πίστη. Αυτοί όμως είχαν εκφράσει αυτό που έλεγε και ο εκατόνταρχος. Πιστεύω, αλλά είμαι και άπιστος. Παλεύω με την πίστη μου. Και έχω συνείδηση ότι είμαι λίγος ως προς την πίστη. Και μετά από λίγο προχωράει και τους λέει το εξής. Ακόμη και αν κάνετε πάντα τα διατεταγμένα, τις εντολές, αν τις τηρείτε και τις εφαρμόζετε, να λέτε μέσα σας ότι «Ω φίλομεν ποιείς επεποιήκαμεν, αχροί δούλειας μεν», ότι τελικά αυτό που κάνουμε δεν είναι και τόσο μεγάλο. Είναι ότι χρωστάμε στο Θεό και είμαστε άχρηστοι δούλοι, δευτέρας κατηγορίας. Μην έχετε ούτε την ικανοποίηση της πίστεως, ότι είστε πιστοί, ούτε την ικανοποίηση των έργων, την εσωτερική έπαρση, ότι είστε σπουδαίοι. Οφειλέτες είμαστε. Κρατήστε ταπεινό φρόνημα. Και αυτό το ταπεινό φρόνημα είναι η πιστοποίηση της γνησιότητας της πίστης σας. Αν έχετε μέσα σας συνείδηση ότι είστε λίγοι έναντι του Θεού και ως προς την πίστη, αλλά και ως προς την ανταπόκριση με τη ζωή και τα έργα, τότε είστε δίπλα στο Θεό. Αυτός που νιώθει ότι είναι λίγος, απομακρυσμένος, αυτός είναι πιο κοντά, αρκεί να είναι αυθεντικό αυτό που έχει. Και προχωράει λοιπόν και λέει, αυτοί οι άνθρωποι, οι λεπροί, μέσα στο δράμα τους, δεν είπανε κάνε μας κάτι και θεράπευσέ μας, μόλις τους είπε φύγετε και πάτε στους ιερείς, είχαν πίστη. Αλλά ο ένας, ο οποίος ήταν ο Σαμαρίτης, είχε και την εγγύηση της πίστεως. Και ποια είναι αυτή? Είχε ευγνωμοσύνη. Η λέξη ευγνωμοσύνη, αν ψάξετε, δεν υπάρχει στο Ευαγγέλιο, στην Καινή Διαθήκη, καμία φορά. Έψαξα κι εγώ.
Δεν υπάρχει καμία. Χρησιμοποιείται όμως από την Εκκλησία 2 φορές για συγκεκριμένα πράγματα και γενικώς για να εκφράσει ένα βαθύ αίσθημα ζωής που το έχουν και οι Άγιοι. Είναι η μία όταν λέμε για τον ευγνώμονα ληστή. Ο ευγνώμων ληστής δεν είπε κανένα λόγο ευχαριστίας, δεν έβγαλε ευγνωμοσύνη πάνω στο σταυρό, έβγαλε ομολογία. Και η δεύτερη είναι όταν χρησιμοποιείται εδώ για τον ένα λεπρό, ότι βγάζει ευγνωμοσύνη. Άμα δούμε στα βιβλία, η λέξη ευγνωμοσύνη βγαίνει από το «ευ» και «γνωρίζω», που σημαίνει αναγνωρίζω το καλό. Και μια δεύτερη ετυμολογία είναι «ευ» και «γνώμη». Έχω καλή γνώμη, καλό λογισμό. Αυτό είχε ο ληστής. Ο ληστής ήταν ο ευγνώμων με την έννοια ότι έβγαλε την καλή του διάθεση παρά το ότι ήταν έτσι αμαρτωλός. Όπως και αυτός βγάζει την ομολογία της αγνής καρδιάς του, έστω και αν είναι Σαμαρίτης σήμερα στο Ευαγγέλιο. Τι μεγάλο πράγμα να βάλει κανείς την καλή γνώμη και να αναγνωρίσει το καλό σε αυτό που του προσφέρεται. Αυτό θέλει ευαισθησία ψυχής. Γιατί τι σημαίνει? Σημαίνει ότι μου προσφέρει κάποιος κάτι, λέω μέσα μου, αγνά μου το προσφέρει. Δεν έχει σκοπιμότητα. Βάζω αυτόν τον καλό λογισμό. Δεύτερον, δεν μου το χρωστάει. Τρίτον, μου προσφέρει κάτι, έχει αγάπη. Και τέταρτον, επειδή αυτός μου προσφέρει και εγώ λαμβάνω, είναι καλύτερος από μένα. Για σκεφτείτε έτσι η ψυχή να είναι ότι δεν είναι πονηρή, ο άλλος για κάποιο λόγο μου το κάνει. Όχι, για να φανεί, για να κερδίσει, όχι. Για να πάρει κάτι από μένα, να με κάνει να τον αγαπήσω, όχι. Επειδή με αγαπάει και επειδή είναι καλύτερος από μένα. Αυτό το πράγμα μικραίνει το φρόνημα του εγωισμού και κάνει τον άνθρωπο μαλακό, με μαλακωμένη την καρδιά. Όταν νιώθει λοιπόν ότι είναι λίγος απέναντι στην πίστη, πρόσθες Κύριε πίστη, δεν έχω πολύ. Είναι λίγος απέναντι στα έργα, δεν επαρκώ με αυτά που κάνω. Είμαι ένας δούλος αποτυχημένος. Και όταν τρίτον είμαι χρεωμένος απέναντι στον κάθε αδελφό μου για την αγάπη που μου δείχνει, τότε αυτό βγάζει από την ψυχή μια κραυγή δοξολογίας που την δέχεται ο Θεός. Γιατί είναι αυθεντική, γιατί είναι γνήσια. Θυμούμαι 2 πρόσωπα τα οποία μένα με είχαν συγκλονίσει. Το μικρό που τους έκανες, τους συνέτριβε και νιώθανε μια βαθιά ευγνωμοσύνη. Ο ένας, έχω άμεση εμπειρία από αυτόν, είναι ο Άγιος Εφρέμ ο Κατουνακιώτης. Σύγχρονος Άγιος, τώρα τελευταία και στα βιβλία αναφέρεται. Ένα τίποτε του πήγαινες και ένιωθε για πάντα, ποτέ δεν το ξεχνούσε, τι του δώσες. Ένιωθε μια φοβερή ευγνωμοσύνη. Εμένα μου ζητήθηκε να τον μεταλάβω όταν είχε έρθει εδώ να κάνει εγχείρηση καταράκτη στο μάτι του. Πήγα σε ένα μοναστηράκι, πήρα Θεία Κοινωνία, δεν ήμουν επίσκοπος, να τον κοινωνήσω. Αυτό το πράγμα από εκεί και πέρα, κάθε φορά που τον έβλεπα, μου άνοιγε την καρδιά του. Ήταν ένας παράδεισος ευγνωμοσύνης. Το θυμάμαι. Πήρα ευχές από αυτόν τον άνθρωπο, μέσα από την καρδιά του, ευχές ευγνωμοσύνης απέναντι σε μένα που έκανα εγώ αυτό που έπρεπε να κάνω. Και έχω κι άλλο παράδειγμα, τον Άγιο Παΐσιο. Επίσης άνθρωπος που δεν ξεχνούσε τίποτα και δεν κρατούσε τίποτα για τον εαυτό του. Καρδιές ελεήμονες, καρδιές ευγνώμονες, καρδιές μαλακές, καρδιές δεκτικές, καρδιές αληθινές, καρδιές οι οποίες πραγματικά έχουν την αυθεντικότητα της πίστεως, την ποιότητα των έργων και την ευγένεια της ψυχής. Τέτοια ωραία πρότυπα μας βγάζει διαρκώς η Εκκλησία για να μας οδηγεί σε μια εξομολόγηση, σε έναν εσωτερικό έλεγχο και ταυτόχρονα να ανοίγει τα μάτια μας στην ελπίδα της καινής ζωής, μιας άλλου είδους ζωής και της αιώνιας αλλά και σε αυτήν την ζωή. Μια ζωή στην οποία ο Θεός είναι παρόν
και το φως του αντανακλά στη δική μας την καρδιά. Και έτσι φωτίζεται και η δική μας η καρδιά τόσο που όλα τα γύρω που συμβαίνουν δεν μας συνθλίβουν, δεν μας συντρίβουν, αλλά μας φωτίζουν και μας δίνουν δύναμη. Θέλω να ευχηθώ σε όλους με τέτοιο κουράγιο και τέτοια ευαισθησία να προχωρήσουμε και στις όποιες δυσκολίες έχουμε στη ζωή μας και με υπομονή σίγουροι ότι στο τέλος πίσω από όποιο σκοτάδι και από όποια τρικυμία υπάρχει το φως του Χριστού, το φως της παρουσίας του Θεού και η ειρήνη Του. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά και ευλογημένη. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριά Σου διαφυλάξε πάντα σε εμάς. Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.